Πάμε τώρα να ολοκληρώσουμε την εκπομπή μας με ένα ιδιαίτερο θέμα. Εντυπωσιακά στολίδια από motherboard για το χριστουγεννιάτικο δέντρο. Και όχι μόνο. Είναι οι πλακέτες των ηλεκτρονικών υπολογιστών. Και δίπλα μου έχω τη Λιζέτα Φώτογλου, δημιουργός, σωστά, της περιβαλλοντικής ομάδας Relax Zero Waste. Χαίρομαι πάρα πολύ που είσαι, Λιζέτα, δίπλα μου, εδώ στο στούντιο και έχουμε την ευκαιρία να πούμε για αυτά που μοιραζόμαστε εδώ και πολλά χρόνια, βασιζόμενοι στις αρχές κυκλικής οικονομίας. Και εδώ τώρα μου δώσατε να κρατήσω και το λευκό πύργο, σας το δείχνω. Δείτε τι ωραίο δημιούργημα, τι ωραία κατασκευή, ο λευκός μας πύργος, το σύμβολό μας, το σήμα της Θεσσαλονίκης μας. Και πάμε λίγο να δώσουμε τώρα... Καλησπέρα και από μένα, Νίκο. Περίμενα να ολοκληρώσεις για να ξεκινήσω να μιλάω. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Χαίρομαι πολύ που είμαι εδώ. Ξέρεις, εγώ είμαι ταγμένη στα ηλεκτρονικά απόβλητα, στο να τα επαναχρησιμοποιήσω και όσο το δυνατόν να φροντίσω λιγότερα από αυτά να καταλήξουν στις χωματερές. Οπότε φέτος αποφάσισα να κάνω χριστουγεννιάτικα στολιδάκια από τις πλακέτες των παλιών υπολογιστών σε ένα χρώμα που είναι έτσι το πιο συνηθισμένο το αγγελάκι, που συνηθίζουμε, ξέρω εγώ, από πλακέτες, τα οποία είναι και ένα πάρα πολύ ωραίο εταιρικό δώρο. Ωραία, τα οποία τα έχουν αγκαλιάσει και εταιρείες οι οποίες δεν ασχολούνται μόνο με την πληροφορική. Γιατί οι περισσότεροι που τα βλέπουν λένε «Α, είναι τέλειο για αυτούς που ασχολούνται με την πληροφορική». Είναι κάτι για όλους και όχι μόνο αποκλειστικά για τους λάτρεις. Είναι εντυπωσιακές και ιδιαίτερες δημιουργίες. Εγώ κρατάω το καμπανάκι. Είναι κάτι πάρα πολύ ανθεκτικό. Αν αναλογιστεί κανείς κάθε χρόνο πόσα χριστουγεννιάτικα στολίδια καταλήγουν στις χωματερές, επειδή είναι εύθραυστα και χαλάνε, έχουν ημερομηνία λήξης, αυτά είναι κάτι τα οποία δεν πρόκειται να χαλάσουν ποτέ. Και το αστεράκι. Και μπορεί να διακοσμήσει το χριστουγεννιάτικο δέντρο, μέρες που είναι, να δώσει μια διαφορετική νότα, μια διαφορετική έτσι, αισθητική στο χριστουγεννιάτικο μας δέντρο. Είναι τα βιώσιμα δώρα. Όλες οι ιδέες σου εμπνέονται από το θέμα της κυκλικής οικονομίας. Είναι πολύ επικίνδυνο απόβλητο, μην ξεχνάμε. Βέβαια γίνεται μια ειδική κατεργασία, επεξεργασία. Πες μας δύο λόγια για το πώς μεταμορφώνεται. Ουσιαστικά τι κάνεις ως δημιουργός, μεταμορφώνεις μια πλακέτα που την... Ναι, είναι χειροποίητα να πούμε, ότι ακριβώς όπως τόνισες και εσύ είναι πάρα πολύ ευαίσθητο υλικό και επικίνδυνο, οπότε θέλει πολύ μεγάλη προσοχή στον τρόπο που θα τη διαχειριστούμε και να τονίσουμε ότι οι πλακέτες είναι ένα υλικό το οποίο απαγορεύεται να καεί. Ναι, γιατί γνωρίζουμε ότι πάρα πολλοί τις παίρνουν και τις καίνε τις πλακέτες για να πάρουν τα μέταλλα που έχουν μέσα. Που χρειάζονται, που έχουν αξία. Είναι καρκινογόνο, είναι πάρα πολύ επικίνδυνο για τον άνθρωπο και για το περιβάλλον και πρέπει να προσέχουμε πάρα πολύ στον τρόπο που θα τις διαχειριστούμε. Εγώ όλη τη διαδικασία την κάνω με το χέρι, με μάσκα, με γάντια, θα καθαρίσω, θα σχεδιάσω πάνω στην πλακέτα, θα φροντίσω το πατρόν που θα κάνω να είναι μελετημένο, ούτως ώστε να μην έχω πολύ μεγάλη φύρα. Ναι, σωστά και αυτό. Και μετά θα τροχιστεί, θα κοπεί, θα λιμαριστεί. Τι λέει, έχει υπάρχει ενδιαφέρον, πώς το είδαν αυτό τώρα, δεν σε πήρε και πολύ καιρό έτσι να το σκεφτείς, να το υλοποιήσεις. Φετινή Νίκο, συλλογή. Με ξέρεις χρόνια και μόνο για να υπάρχω και τόσα χρόνια, αυτό από μόνο του δηλώνει ότι υπάρχει ενδιαφέρον και ότι ο κόσμος στηρίζει και αγαπάει. Όσο περισσότεροι το μαθαίνουν, τόσο περισσότεροι το στηρίζουν. Ξέρεις, με τα θέματα αυτά και όχι μόνο, και τα παλιότερα που είχαμε κάνει και με τα αξεσουάρα και με το παπιόν από την πλακέτα, με τους πίνακες, όπου πέρασες μηνύματα για το περιβάλλον, για την κλιματική, γιατί είναι μηνύματα που περνούμε μέσα από αυτές τις δημιουργίες, μέσα από την τέχνη, γιατί πάντα λέμε πολιτισμός, τέχνη είναι πάρα πολύ σημαντικά πράγματα και έννοιες, και έχεις καταφέρει κάθε φορά με τις πρωτότυπες αυτές ιδέες να αναδεικνύεις. Αναδεικνύουμε κιόλας και ένα υλικό το οποίο δεν είναι πολύ συνηθισμένο, δεν είναι κοινό, δεν είναι κάτι που το βλέπουμε και το συναντάμε. Είναι κάτι που είναι κρυμμένο, είναι μέσα στον υπολογιστή. Άρα... Οπότε βλέπουμε και κάτι πώς μπορούμε... αποκτά μια τελείως διαφορετική χρήση. Αυτό είναι ούτως ή άλλως και η κυκλική οικονομία. Αυτή είναι η λογική της επανάχρησης. Γι' αυτό και προσπαθούμε μέσα από αυτήν την εκπομπή να δείξουμε τα ωφέλη που υπάρχουν από το να απορρίπτουμε
στο περιβάλλον ό,τι άχρηστο υπάρχει, που τελικά δεν είναι άχρηστο, είναι χρήσιμο ανάλογα με το πώς βλέπεις τα πράγματα, έτσι, και με το νιάξιμο που έχεις για αυτό που πετάς και τελικά το ξαναχρησιμοποιείς. Και να πω και κάτι ακόμη έτσι πολύ σύντομα. Ναι, και το παπιόν εγώ τώρα έχω, ναι, γιατί τώρα κάποιος που θα ήθελε... Ότι επειδή προσφέρω και εργαστήρια σε παιδιά και ενήλικες, βλέπω και εκεί το μεγάλο ενδιαφέρον και τη ζήτηση. Ναι. Και είναι πολύ έτσι συγκινητικό. Δεν ξέρω αν θα ήθελες και να το... Να το φορέσεις φυσικά, Νίκο. Θα σου πηγαίνει. Δεν ξέρω πώς θα... Τώρα το κάνουμε λίγο έτσι... Δεν θα σηκωθώ, το βάλεις καλά. Ωραία. Το έβαλα καλά. Το βάλεις καλά. Τέλεια. Λοιπόν, εντάξει. Πολύ ωραίο. Σου πάει. Και κόκκινο, το κόκκινο, ωραία. Λοιπόν, εορταστικό. Εορταστικό, γι' αυτό και κυρίες και κύριοι έκανα αυτή την πράξη, γιατί πραγματικά έχουν την αξία τους λόγω και των γιορτινών ημερών που πλησιάζουν. Πάντα με εκπλήσεις το ξέρεις και με χαρά να παρουσιάσω τις δημιουργίες σου. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ, Νίκο.